Κύριε Χατζόπουλε, καλημέρα από τον 984. Τι κάνετε? Να είμαστε καλά και υγεία. Έτσι, να είμαστε όλοι μας καλά και να έχουμε την υγεία μας. Λοιπόν, σωστό. Δώστε στον κόσμο που σας ακούει τα καινούργια τα δεδομένα. Τελικά το κάνατε. Προσφύγατε στο Συμβούλιο Επικρατείας, καθώς όσο φαίνεται, μόνο προφορικά υπήρξαν τέλος πάντων αλλαγές σε αυτά τα οποία έλεγε ο κύριος Τσακλόγλου. Γραπτά δεν υπάρχουν αλλαγές, άρα σημαίνει ότι είναι σε ισχύ αυτή η εγκύκλειος που κόβει συντάξεις. Η παράνομη εγκύκλειος, έτσι. Να σας εξηγήσω. Κατά πρώτον, γνωρίζετε πάρα πολύ καλά ότι 30 του Δεκέμβρη, πριν παραμονή πρωτοχρονιάς, η κυβέρνηση του κ. Μητσοτάκη, γιατί αυτός είναι υπεύθυνος, δεν είναι ο Τσακλόγλου, τώρα μην μπαίνουμε σε διορισμένους υπουργούς, δεν πρέπει να πω, πρέπει να πω στην ουσία. Ο κ. Μητσοτάκης επέλεξε να κόψει από 170.000 συνταξιούχους θανάτου και αναπηρία, προσέξτε, και αναπηρία προσπάθησε να κόψει συντάξεις. Να κόψει 170.000 500 εκατομμύρια. Τόσα είναι το έτος οι 170.000. Και είχαμε πει ότι που φαινότανε ότι ήταν μέχρι 268 ευρώ. Εμείς σήμερα και χτες βγάλαμε το δελτίο τύπου, βγάζουμε 412 ευρώ. Για ποιον βγάζουμε, για ποιο λόγο? Γιατί υπάρχει μια κυρία που όταν πέθανε ο άντρας της είχε δύο κύριες συντάξεις. Άρα έπαιρνε και παίρνει αναλογία της εθνικής σύνταξης. Αν το αθροίσουμε αυτό, γιατί έχουμε τα στοιχεία εδώ μπροστά μας, βγαίνει 412 ευρώ το μήνα. Άρα μέχρι και 412 ευρώ το μήνα πήγαν να κόψουν παράνομα. Προσέξτε, ότι είναι παράνομη η εγκύκλιο, βγήκε το ενιαίο δίκτυο συνταξιούχων και ο κύριος Μπούρλος, αν το θυμάστε, την ίδια μέρα εννοώ, έτσι. Μετά πήγαν, λέγανε διάφορα πράγματα. Προχτές, αν είδατε πρωτοσέλιδο σε εφημερίδα, είπαν και μίλησα και με τον συνάδελφό σας, ότι θα προσπαθήσει η κυβέρνηση να φτιάξει νόμο, προσέξτε, που θα κοπεί η εθνική σύνταξη μετά από 2, 3, 5, 7 χρόνια σταδιακά. Αυτό σημαίνει ότι δεν υπάρχει κανένας νόμος, καμιά διάταξη του 43-87 του 16 που λέει ότι πρέπει να κοπεί η δεύτερη εθνική σύνταξη. Αν ισχύουν τα δημοσιεύματα, είπα πρόλαβα να ξεκαθαρίσω. Εγώ είπα και το λέω ότι η κυβέρνηση Μητσοτάκη δεν θα τολμήσει και θα με θυμηθείτε, γράφτε το αυτό, να κάνει περικοπές σε συντάξεις θανάτου και σε αναπηρία. Γιατί όταν καταραίει μια κυβέρνηση, δεν μπορεί να κόψει τάξη. Καλά, τώρα αφήστε το. Μην μιλάμε εμείς πολιτικά. Τώρα δεν είμαστε με βουλευτάδες εδώ να λέμε καταραίει, κάνει, δείχνει. Ας το πούνε αυτό οι βουλευτάδες. Εγώ λέω την άποψή μου. Ναι, εντάξει. Αλλά εντάξει, θα παρεξηγηθείτε στο τέλος. Εγώ κατά πρώτον δεν είμαι σε κανένα κόμμα. Είμαι πρόεδρος του δικτύου. Σας έχω ξαναπεί ότι το ψηφοδέλτιό μας είναι ενιαίο. Δεν έχουμε τέτοια πράγματα. Μη μου το λέτε για να μην σας μαλώνω εγώ από την άλλη. Δεν πειράζει, καλά κάνετε να μαλώνετε. Ο κόσμος ξέρει αν καταραίει. Όταν δεν μπορούν να πληρώσουν οι συνταξιούχοι τα φάρμακά τους, όταν κόβουν το ρεύμα, όταν δεν έχουν θέρμανση, αυτό σημαίνει καταραίει. Άρα λοιπόν η κυρία. Μισό λεπτό, ακούστε με ένα λεπτό. Να ρωτήσω. Άρα λοιπόν θέλετε να πείτε ότι θα έρθει και υπογραφή για αυτά τα οποία έχουν γίνει και έτσι δεν θα μιλάμε προφορικά μόνο για ακύρωση της εγκυκλίου που ωστόσο τρέχει γιατί κόβονται χρήματα, αλλά θα έρθει και γραπτή, λέτε ότι θα το πάρει πίσω? Εγώ η εκτίμησή μου είναι αυτή. Η εκτίμησή σας, ναι. Εννοείται πάντα. Ναι, ναι. Η εκτίμησή μου είναι ότι δεν θα περάσει ούτε διάταξη να κοπούν οι συντάξεις και την εγκύκλιο θα την πάρει πίσω έτσι κι αλλιώς, γιατί γνωρίζει, όπως είπες και προηγουμένως, αφού έκαναμε προσφυγή στο ΣΤΕ, το ΣΤΕ 99,99% θα την απορρίψει την εγκύκλιο. Ναι. Άρα εκ των πραγμάτων αυτή η εγκύκλιο δεν θα υπάρχει. Είπαμε από την πρώτη μέρα πρέπει να την πάρουν πίσω την εγκύκλιο, δεν πρέπει να κόψουν χρήματα από τους συνταξιούχους, μας έχουν κόψει ήδη 120 δις, δεν θα μας πιούν και άλλο το αίμα. Και πού? Και στις συντάξεις αναπηρίας. Έχετε καταλάβει τι σημαίνει συντάξει αναπηρίας. Μιλάμε για συντάξει των 500 ευρώ και 450. Δεν μιλάμε για συντάξει 1500 και 2000 ευρώ. Άρα εκ των πραγμάτων, γι' αυτό και εμείς καταθέσαμε την
προσφυγή στο ΣΤΕ, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι εμείς κάνουμε αυτό που λέμε. Είχαμε πει ότι θα το κάνουμε αυτό και το κάνουμε. Περιμένουμε την απόφαση του ΣΤΕ και εκτιμάμε, η εκτίμησή μας πάντα είναι αυτή, εμείς δεν είμαστε κυβέρνηση να νομοθετήσουμε, και εκτιμάμε ότι αυτό άμεσα θα το πάρουν πίσω. Θα αναγκαστούν να το πάρουν πίσω την παράνομη εγκύκλιο. Σας είχα ρωτήσει ωστόσο, ναι. Μέχρι να το πάρουν πίσω θα κόβονται χρήματα κάθε μήνα από τις συντάξεις, εφόσον είναι, είναι προφορικό και όχι γραπτό? Και μου είχατε πει κατ' εκτίμηση και τότε, ναι, ότι εφόσον είναι μόνο προφορικό, η εκτίμηση είναι ότι μάλλον θα κόβονται. Υπάρχουν αναφορές από συνταξιούχους αυτή την ώρα όπου τους κόβονται χρήματα, κύριε Χατζόπουλο? Δεν υπάρχουν. Όπως έχω πει, δεν θα τολμήσουν να το κάνουν αυτό. Όμως με την εγκύκλιο, ανεξάρτητα αν είναι παράνομη για μας, με την εγκύκλιο μπορούν να κόψουν από 13-15-16 μετά σε 170.000 συνταξιούχους να κόψουν τη σύνταξη. Μπορούν. Από 13-15. Από 15-16 είναι εγκύκλιο. Ναι. Δεν είναι από 1η-1η-22. Δεν το λέει πουθενά. Τι έβαστε την εγκύκλιο. Αυτά είναι προφορικά του κυρίου Τσακπλόγλου, ναι, ο οποίος έχει εμφανιστεί, αλλά σας λέω ότι δεν θα τολμήσουν, δεν θα το κάνε. Θα τη ρίξουμε την εγκύκλιο. Αυτή είναι η, ναι, απόψη μας και θα τη δείτε. Ναι. Οκ. Okay. Λοιπόν, περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει στην πορεία, και μακάρι μέχρι τότε αυτό το προφορικό το οποίο βρίσκεται σε ισχύ να μην επιφέρει με άλλα πράγματα για όλους εσάς. Έχετε χρόνο για ένα θέμα? Παρακαλώ. Έχουμε και ένα άλλο ζήτημα πολύ σοβαρό. Γνωρίζετε πάρα πολύ καλά για το φόρο του 11μήνου. Ναι. Από 15-16... Ναι. Πήραμε τα ψίχουλα της απόφασης του ΣΤΕ. Τι εννοώ, ναι, ψίχουλα? Εννοώ ότι έπρεπε να μας δώσουν περικοπές της κύριας, περικοπές επικουρικίες, δώρα κύριας, δώρα επικουρικίες. Και μας δώσανε μόνο τις περικοπές της, ναι, κύριας. Ήταν σε 1.100.000 ταξιούχους, 1,3 δις, και ζητάνε να πάρουν φόρο μέσα στο σταθμικά 33%. Ζητάνε να πάρουν 431 εκατομμύρια από εμάς. Όπως είπα προηγουμένως, μας τα έχουν πάρει όλα, μα ζητάνε να μας πάρουν και το αίμα. Και είπαμε εμείς ότι αυτό δεν πρέπει να γίνει. Και γιατί δεν πρέπει να γίνει? Γιατί οι αποφάσεις των δικαστηρίων δεν μας δώσαν το 6% του τόπου κάθε έτος. Έχουμε αποφάσεις δικαστηρίου, το λέω αυτό. Ωραία, μα πείτε μου τι θέλετε να μου πείτε. Υπάρχει εξέλιξη? Υπάρχει εξέλιξη. Ήδη στείλαμε την Δευτέρα επιστολή σε όλους τους αρχηγούς των κομμάτων και στους βουλευτές, και ο ΣΥΡΙΖΑ κατέβασε τροπολογία να μην πληρώσουμε ένα ευρώ. Καλούμε και όλα τα άλλα κόμματα και όλους τους βουλευτές του Κοινοβουλίου και οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας να ψηφίσουν τη διάταξη αυτή, ώστε οι συνταξιούχοι και εμείς να μην πληρώσουμε ένα ευρώ από το φόρο που θέλουν να πάρουν από εμάς. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για τις πληροφορίες. Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά να είστε.